Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη μέσα από κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like. Παρακαλώ πολύ να μην ξεχνάτε να κάνετε like αν σας αρέσει το βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ο τροχός γυρίζει, μια απρόσμενη πρόταση σε γεμίζει χαρά. Και θα επιλέξετε τροχό, αγαπημένες και αγαπημένοι, όπως το κάνουμε πάντοτε όταν κάνω κάτι αντίστοιχο. Θα κάνω παύση, θα βάλω τους 3 τροχούς και πριν από κάθε τροχό πριν από κάθε άνοιγμα θα μπαίνει ο αντίστοιχος τροχός. Για πάμε να τους δούμε. Και να επιλέξετε βέβαια. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τον πρώτο μας τροχό, για να δούμε ποια είναι αυτή η απρόσμενη πρόταση που θα σε γεμίσει χαρά. Βέβαια θα δούμε πρώτα μία κάρτα Μεγάλη Αρκάνα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και επίσης να σας πω ότι σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, έτσι, ότι ο τροχός της τύχης φέρνει στη ζωή μας καρμικά γεγονότα. Τι σημαίνει αυτό? Γεγονότα τα οποία είναι πέραν του ελέγχου μας. Δηλαδή ξαφνικά, ας πούμε, περπατάω εγώ στον δρόμο και βρίσκω μία βαλίτσα με 1.000.000 ευρώ. Αυτό δεν είναι καρμικό γεγονός? Είναι. Λοιπόν, κάτι τέτοιο. Είναι από μόνο του δηλαδή, έτσι από μόνος του τροχός της τύχης είναι ιδιαιτέρως καρμικός. Πάμε να δούμε όμως το έξτρα. Wow! Εντάξει, έχετε μια εξαιρετική, πραγματικά πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ δυνατή κάρτα, παιδιά. Είναι το αστέρι, το αγαπημένο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, στη Μεγάλη Αρκάνα βέβαια, γιατί στη Μικρή Αρκάνα είναι με άλλη κάρτα. Τι να κάνουμε, έχουμε και τα ζώδια είναι 2 φορές στην Ταρό. Η σύνδεσή τους, σε πάση περιπτώσει, είναι και στη Μεγάλη Αρκάνα και στη Μικρή Αρκάνα. Εδώ έχουμε το αστέρι με τον αριθμό 17, που είναι πραγματικά η κάρτα που έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι το σύμπαν εργάζεται για το καλό μας. Και πολλές φορές εμφανίζεται μετά από μια δύσκολη περίοδο ή κατά τη διάρκεια μιας δύσκολης περίοδου της ζωής μας και έρχεται να μας φέρει την ελπίδα, να μας δώσει έμπνευση
και να μας υποσχεθεί την αναγέννηση. Είναι η κάρτα της ελπίδας και της πίστης και πρέπει να έχετε πίστη όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά και στον εαυτό σας και βεβαίως να αφήνεστε να σας καθοδηγεί το εσωτερικό σας φως, να μένετε θετικοί στη σκέψη σας αναφορικά με το μέλλον. Ό,τι και αν συμβαίνει αυτή τη στιγμή, να θυμάστε ότι τίποτα δεν κρατά για πάντα. Η κάρτα αναφέρεται σε μία περίοδο ευλογιών που έρχεται στη ζωή σας και επίσης είναι μία βαθιά θεραπευτική κάρτα της ψυχής και του σώματος και υπόσχεται ακόμα και προσωπική ανάπτυξη, αυτοβελτίωση και ισορροπίες έρχονται στη ζωή σας. Η κάρτα σας συμβουλεύει να σκέφτεστε, να κάνετε μεγαλεπίβολα σχέδια, μεγαλεπίβολα όνειρα να έχετε και να πιστεύετε στον εαυτό σας γιατί τα καλά έρχονται, είναι στο δρόμο σας. Έχετε καθοδήγηση και πολύ θετική ενέργεια, γι' αυτό αφεθείτε λίγο και στη ροή της ζωής. Δείξτε λίγο εμπιστοσύνη στο Θεό, στο σύμπαν, όπου πιστεύει ο καθένας ή καθεμία από εσάς. Παιδιά, εντάξει, ξεκινήσαμε συγκλονιστικά, χαίρομαι πάρα πολύ και πάμε να συνεχίσουμε εξίσου συγκλονιστικά. Τέλεια! Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Βεβαίως εδώ είναι η δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης, αλλά όπως και να το κάνουμε, μία Βασίλισσα Πεντάκτηνο έχει τόσο εξαιρετικά χαρακτηριστικά που θεωρώ ότι και να μην είστε σε αυτή τη φάση θα έρθετε πάρα πολύ σύντομα. Εάν είναι η επιθυμία σας αυτή, έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερου. Και είναι η κάρτα που αναφέρεται στη σοφία, στη σταθερότητα, στην ασφάλεια, στην σιγουριά, στη θεμελίωση, στην οικονομική ασφάλεια και σταθερότητα, έτσι. Τα πεντάκτηνα θέλουν πάντοτε να χαίρονται τη ζωή, να απολαμβάνουν τη ζωή και αυτό επιδιώκουν σε κάθε περίπτωση. Ακόμα δηλαδή και αν δεν είστε σε αυτή την κατάσταση, μια κάρτα αυθονίας φυσικά και σας υπόσχεται ότι όλα τα όμορφα και τα θετικά θα έρθουν στη ζωή σας. Είναι γενναιόδορη, της αρέσει να φροντίζει τους αγαπημένους της και είναι μια αξιαγάπητη παρουσία. Επίσης είναι πολύ πρακτική, αξιόπιστη και έχει τις αξίες της βαθιά ριζωμένες. Φέρνει αυθονία σε όλους τους τομείς της ζωής σας. Και αυτή η κάρτα σας ενθαρρύνει να έχετε υπομονή, να είστε πολύ καλά οργανωμένες και επικεντρωμένες σε ό,τι επιθυμείτε, αλλά και στην φροντίδα του εαυτού σας, προκειμένου να πετύχετε οποιονδήποτε στόχο έχετε στη ζωή σας. Εντάξει παιδιά, εντάξει, το άνοιγμά σας δεν υπάρχει. Εδώ έρχεται και η πρόταση, παιδιά. Εδώ έχουμε και την πρόταση. 2 κούπα. Μία συγκλονιστική κάρτα βέβαια, δεν το συζητάμε καθόλου. Γιατί είναι η απόλυτη κάρτα που αναφέρεται βέβαια στα αισθηματικά.
Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχετε να περιμένετε και πολύ θετικές εξελίξεις στα αισθηματικά σας. Γιατί το 2 κούπα είναι, όπως πάρα πολύ ωραία αναφέρεται στην ταρό των Δριίδιδων, το αντάμωμα της ψυχής, του μυαλού, της καρδιάς και του σώματος. Φέρνει ισορροπίες ανάμεσα στις αντίθετες δυνάμεις δύο ανθρώπων, στις αντιθέσεις δύο ανθρώπων, γιατί ένας άντρας και μία γυναίκα είναι αντίθετα, όπως και να το κάνουμε. Φέρνει λοιπόν ισορροπία και αποδοχή, φέρνει ένωση, φέρνει κατανόηση και φέρνει και συνεργασία και αμοιβαιότητα. Τώρα, τι άλλο? Συναισθηματική ένωση βέβαια, ανάμεσα σε ένα ζευγάρι τέλος πάντων, και αναφέρεται σε μία σχέση η οποία θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά. Είναι πραγματικά το σύμβολο της αγάπης και της ρομαντικής σχέσης. Αναφέρεται σε μία σχέση που βασίζεται στην εμπιστοσύνη, στο σεβασμό, στην εκτίμηση του ενός για τον άλλο και βεβαίως και στην κατανόηση για τις διαφορές, για τις διαφορετικές πλευρές του χαρακτήρα του άλλου. Μπορεί να δηλώνει την αρχή μιας καινούριας ρομαντικής σχέσης ή το ότι μία ήδη υπάρχουσα σχέση περνάει σε ένα επόμενο επίπεδο. Θεμελιώνεται. Φυσικά ενώνεται συνδέεται πολύ περισσότερο με τα δυνατά αισθήματα, αλλά και με το πάθος και την επιθυμία. Δείχνει μία βαθιά σύνδεση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, οι οποίοι είναι έτοιμοι να δεσμευτούν απόλυτα σε μία σχέση. Και φυσικά πάντοτε αναφέρεται σε ανθίζουσες ρομαντικές και υγιείς σχέσεις. Τι άλλο θέλετε? Τα έχετε όλα. Για να δούμε και την τρίτη καρτούλα εδώ. 2 μπαστούνι. Γιατί άραγε? Γιατί? Αφού όλα πηγαίνουν τόσο ωραία, γιατί να υπάρχει το δίλημμα και ο προβληματισμός? Σε κάθε περίπτωση το 2 μπαστούνι και γενικά τα μπαστούνια βέβαια, τα οποία είναι κάρτες δράσης. Μπορεί κάποιες φορές να αναφέρονται, η συγκεκριμένη κάρτα, όχι γενικά, μπορεί να αναφέρεται σε έναν άνθρωπο που έχει πολλά πράγματα στη ζωή του, αλλά κάτι πάντα κοιτάει πέρα, μακριά και κάτι περιμένει. Εγώ, αν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων, θέλω να σας πω ότι πρέπει στη ζωή μας να χαιρόμαστε με τα πιο μικρά και με τα πιο απλά. Γιατί αν περιμένουμε πάντοτε τα μεγάλα μπορεί να μην έρθουν και ποτέ. Φυσικά από την άλλη είναι μια κάρτα που δείχνει μελλοντικά σχέδια, οραματισμό, έναν άνθρωπο πολύ φιλόδοξο, αποφάσεις, καινούριες δυνατότητες, σταυροδρόμια βέβαια, Οκ. Είναι πολύ πιθανόν να έρθουν αυτά όλα στη ζωή σας, που
που σας έχω περιγράψει μέχρι στιγμής και να βρεθείτε προεκπλήξεως. Και όπως συμβαίνει πάντοτε σε κάθε αλλαγή στη ζωή μας, είτε είναι θετική είτε είναι αρνητική, ναι, θέλουμε το χρόνο μας. Παρ' όλα αυτά, είναι μια πολύ θετική κάρτα και για τα αισθηματικά σας. Το δεύτερο διάρρη που έχουμε εδώ, έτσι, 2 κούπα, το 2 μπαστούνι. Γιατί μπορεί να δηλώνει ότι θα κάνετε σχέδια με το σύντροφό σας για το κοινό σας μέλλον. Αναφέρεται σε ισχυρή ένωση, σε αμοιβαία κατανόηση και πραγματικά έτσι σε μία αγάπη που είναι όμορφη, είναι φροντιστική, δηλαδή ο ένας φροντίζει τον άλλον. Φυσικά, εάν είστε ελεύθερες ή ελεύθεροι, σας ενθαρρύνει να μείνετε ανοιχτές και ανοιχτοί στις καινούριες εμπειρίες και γιατί όχι, κάτι ίσως συμβατό κιόλας με εσάς να έρχεται στη ζωή σας και εννοείται με το καλό, εγώ σας το εύχομαι. Έχετε ένα καταπληκτικό άνοιγμα από την πρώτη κάρτα που ξεκινήσαμε, έτσι. Και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα, τόσο πολύ όμορφα να εξελιχθούν όλα και στα οικονομικά σας και στις σχέσεις σας. Γιατί η πρόταση η οποία θα αλλάξει τα πάντα και θα σας γεμίσει χαρά αναφέρεται στα ερωτικά. Δεν αποκλείω βέβαια και μία επαγγελματική πρόταση εξαιρετική, δεν αποκλείω και μία επιχείρηση δική σας που μπορεί να ανοίξετε, όλα είναι μέσα. Όμως νομίζω ότι κυρίως έχει να κάνει εδώ με μία σχέση η οποία θα είναι και η σχέση της ζωής σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας τροχό, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε πώς θα γυρίσει για σένα ο τροχός, τι είναι αυτό που θα έρθει στη ζωή σου και θα σε γεμίσει χαρά. Να αναφέρω βέβαια και εδώ ότι ο τροχός της τύχης ούτως ή άλλως είναι μία ιδιαιτέρως καρμική κάρτα, γιατί φέρνει αλλαγές, πολλές φορές απρόσμενες, άλλες φορές έχουμε κουραστεί πλέον να περιμένουμε κάτι να αλλάξει στη ζωή μας και εκεί που έχουμε κουραστεί πάρα πολύ, τσουπ, έρχεται αυτή η αλλαγή, η ευλογημένη και προχωράμε παραπέρα. Μάλιστα, αρχιέρεια. Εδώ λοιπόν έχουμε μία κάρτα η οποία ονομάζεται το Ιερό Θηλυκό και είναι πολύ πιθανόν να μπείτε σε μία περίοδο της ζωής σας που θα νιώσετε ότι θέλετε με κάποιον τρόπο έτσι να απομονωθείτε, ίσως για να λύσετε και κάποια μυστήρια, ίσως για να ασχοληθείτε περισσότερο με κάποιες έτσι πνευματικές αναζητήσεις, με τα ψυχικά σας χαρίσματα, γιατί έρχεται η κάρτα αυτή και σας λέει πόσο πολύ σημαντικό είναι να εμπιστεύεστε τα εσωτερικά σας χαρίσματα, δηλαδή το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας, τα όνειρά σας, τις περίεργες εντός εισαγωγικών συμπτώσεις που μπορεί να συναντάτε στο δρόμο σας. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι αυτή η κάρτα. Σας υπόσχεται επίσης αποκαλύψεις και καταστάσεις οι οποίες μπορεί να υπήρξαν όχι ξεκάθαρες,
έρχεται η στιγμή να αποκαλυφθούν. Και εσείς πλέον να μην έχετε και απορίες, να είναι όλα στο φως, όλα στο φως πραγματικά. Αυτό που πρέπει να προσέξετε σίγουρα είναι το ότι μπορεί να μην είναι μικρό το διάστημα της απόσυρσης, γιατί επειδή είναι μια κάρτα που φέρνει και σοφία και όσο πιο σοφοί γινόμαστε, τόσο περισσότερο θέλουμε να θα το βρω παιδιά, απομονωνόμαστε και να πέφτουμε λίγο και σε πιο συχνά σε καταστάσεις έτσι διαλογισμού, οπότε ναι, εκεί θέλει λίγο προσοχή προκειμένου να κρατηθούν καλύτερα οι ισορροπίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό αναφορικά με τις ισορροπίες. Έτσι, δεν μπορεί να... Ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία όλα αυτά, το να είμαστε σε μια κατάσταση που νιώθουμε ότι πλέον είμαστε σοφότερες και σοφότεροι, όλα αυτά είναι καταπληκτικά, είναι υπέροχα. Το θέμα είναι ότι δεν είναι να μείνουμε πάρα πολύ καιρό, εκεί είναι το θέμα. Οπότε, προσέχετε, κρατάτε πάρα πολύ καλές ισορροπίες προκειμένου να μην χαθεί, να μην χάσετε την δημιουργικότητά σας, την όρεξή σας για ζωή, έτσι, όλα αυτά είναι πάντοτε πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, να βρίσκουμε τον τρόπο να κρατάμε, ισορροπίες, παιδιά. Είναι τόσο πολύ σημαντικό αυτό, να μπορούμε να κρατάμε ισορροπίες. Να μην αφινόμαστε σε καμία κατάσταση η οποία μπορεί να μας οδηγήσει στην αδράνεια, αυτά. Θέλει προσοχή σίγουρα. Οπότε, αυτό εδώ προς το παρόν, μία φάση ωριμότητας, σοφίας, βαθιάς γνώσης των εσωτερικών σας δυνάμεων και δυνατοτήτων και αποκαλύψεις. Όλα αυτά σας τα υπόσχεται η Αυτοκράτηρα. Πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, τι δυναμικά που μπήκαμε. Έχουμε εδώ έναν βασιλιά μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, μπορεί να είστε κι εσείς εδώ, δεν έχει καμία σημασία, δεν έχουν φύλλο οι φιγούρες στην ταρό, απλά βοηθητικές προς εμάς. Και είναι ο πιο δυναμικός, ενεργητικός και παθιασμένος βασιλιάς. Επίσης έχει αποκτήσει σοφία. Έχει σοφία. Και αυτό σημαίνει ότι έχει αποβάλει ένα από τα χαρακτηριστικά που έχουν τα μπαστούνια, που είναι η παρορμητικότητα και η έλλειψη υπομονής. Γιατί συνήθως τα μπαστούνια, ακόμα και η βασίλισσα, όταν κάτι δεν γίνει την ώρα που το θέλουν, φεύγουν. Είναι ένας άνθρωπος γεννημένος ηγέτης. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση γιατί γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποιος είναι. Και γι' αυτό διεκδικεί τα πάντα, έτσι, ό,τι θέλει το διεκδικεί. Η αυτοπεποίθηση και η αυτογνωσία παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μας. Άσος μπαστούνι, μάλιστα.
Από το καλό στο καλύτερο. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα συγκλονιστικό άσο, πραγματικά όμως, έτσι, πραγματικά συγκλονιστικός άσος. Γιατί? Γιατί έχει τόσο υψηλές ενέργειες, τόσο υπέροχες ενέργειες, που σας ανοίγει πάρα πολλούς δρόμους. Κυρίως αυτόν της δημιουργικότητας, δηλαδή, αυτό είναι και που φωνάζει, θέλω να δημιουργήσω. Μπορεί να ξυπνήσετε σήμερα το πρωί, να ξυπνήσατε ή να ξυπνήσετε αύριο το πρωί και να νιώσετε πραγματικά την ανάγκη ή μάλλον να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα, μια συγκλονιστική ιδέα, που μπορεί να πείτε, μα δεν βαριέσαι μωρέ, εντάξει. Δεν γίνεται αυτό, δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ να το πετύχω, γιατί βέβαια το μυαλό αρχίζει και πετάει όλα τα αρνητικά εκεί. Μπορείτε όμως, έτσι σας λέει αυτός ο υπέροχος άσος, μπορείτε να κάνετε αυτό το καινούριο δημιουργικό ξεκίνημα και να πάει όχι καλά, αλλά τόσο καλά που ούτε εσείς θα το έχετε καν ονειρευτεί ποτέ σας. Άρα μην αφήσετε καμία ιδέα να πάει χαμένη. Μπορεί αυτό το καινούριο ταξίδι να αφορά εργασιακά, μπορεί να αφορά μία πνευματική εσωτερική αναζήτηση που εσείς θα κάνετε μέσα σας, ούτως ώστε να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας, το μονοπάτι της ζωής σας. Καλά, το πρώτο και πιο σημαντικό είναι το να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας, γιατί από εκεί και πέρα μπορείτε να διαχειριστείτε πάρα πολύ καλύτερα την όποια κατάσταση. Και συνδέονται πάρα πολύ και με τον πνευματικό κόσμο τα μπαστούνια και με τη θρησκεία, έτσι ό,τι ο καθένας θεωρεί πνευματικό. Τώρα να σας πω επίσης ότι είναι ο άσος ο οποίος είναι full στην αρσενική ενέργεια και πάντοτε λέω ότι οι άνθρωποι, εδώ έχουμε θηλυκή ενέργεια, έτσι. Ιερό θηλυκό το είπαμε, σε πολύ έντονο βαθμό. Και πάντοτε αναφέρω ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Και επίσης, αναλόγως τι βιώνουμε εκείνη τη φάση της ζωής μας ή και κατά τη διάρκεια της ημέρας αυτό μπορεί να εναλλάσσεται. Ό,τι λοιπόν χρειάζεται, αυτό χρησιμοποιούμε στην κάθε περίπτωση. Εδώ είπαμε αρσενική ενέργεια, μία κάρτα που έχει συνδεθεί και πάρα πολύ με την ερωτική πράξη. Πολύ παθιασμένες και παθιασμένους σας βρίσκω. Εδώ έχουμε το 4 κούπα. Για σκεφτείτε λίγο, μήπως λέω τώρα εγώ, ενδιαφέρεστε μάλλον, να το πω πιο σωστά, για κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι αδιάφορος στο συναίσθημά σας. Ή δεν είστε πλέον μαζί και εν πάση περιπτώσει δεν μπορείτε να είστε μαζί. Εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει να απομακρυνθείτε από αυτόν τον άνθρωπο και συναισθηματικά, αυτό είναι το πιο σημαντικό, αλλά και τελείως να κόψετε κάθε επαφή. Και ο λόγος είναι ότι αφενός μπορεί να μάθετε κάτι το οποίο θα σας σοκάρει, μπορεί να σας έχει κοροϊδέψει, μπορεί να σας έχει απατήσει, μπορεί να σας έχει πει τόσα ψέματα που ούτε κι εσείς δεν θα το πιστεύετε. Δεν είναι εδώ μια θετική κατάσταση στην οποία μπορείτε να μείνετε. Μπορεί βεβαίως να αναφέρετε και σε μια σχέση που είστε σε αυτή τη σχέση και πλέον έχει χαθεί το πάθος, ο ενθουσιασμός, έχουν χαθεί τα πάντα. Και παρόλα αυτά εσείς μένετε στη σχέση αυτή. Γιατί μπορεί να νιώθετε ανασφάλεια, μπορεί να νιώθετε φόβο, οτιδήποτε. Αλλά δεν είναι μία κατάσταση θετική για εσάς. Θα πρέπει να φύγετε από αυτή
όσο γρηγορότερα γίνεται. Γιατί αφενός βιώνετε μια κατάσταση στην οποία δεν έχετε την απαραίτητη συναισθηματική κάλυψη και αφετέρου δεν θα βλέπετε και την όποια ευκαιρία έρχεται στο δρόμο σας. Και έρχονται στο δρόμο σας ευκαιρίες και πάρα πολύ σημαντικές ευκαιρίες. Ευκαιρίες ικανές πραγματικά να γυρίσουν τον τροχό της τύχης. Εδώ με τον άσο μπαστούνι η πρόταση είτε για μία δημιουργική δουλειά, έτσι να αλλάξετε ίσως και εργασία εντελώς, είτε μία ερωτική πρόταση, είναι πρώτων πυλών, παιδιά. Το θέμα είναι κατά πόσο εσείς θα είστε παρούσες και παρόντες, ψυχείτε και σώματι, γιατί το σώμα σας μπορεί να είναι εκεί μπροστά στην πρόταση, αλλά η ψυχή σας, το μυαλό σας και η καρδιά σας να είναι εδώ. Άρα είναι δική σας η επιλογή το τι θα κάνετε. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι οι ευκαιρίες πραγματικά είναι πρώτων πυλών για εσάς και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα ή τον τρίτο τροχό της τύχης, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η πρόταση που θα γυρίσει τον τροχό της τύχης. Καλά. Λοιπόν, πέσαν όλες κάτω και θα σε γεμίσει χαρά. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εραστές. Εραστές, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε τη χρειά της καρμικότητας, παιδιά. Αλλά και τον προβληματισμό και τις αποφάσεις. Έχουμε μπόλικα εδώ έχουμε να δούμε αναφορικά με τους εραστές. Γιατί φυσικά εννοείται ότι μπορεί να δηλώνουν να δηλώνουν αγάπη, αρμονία και σχέσεις, όχι μόνο σε ερωτικές σχέσεις, αλλά και σε σχέσεις, πώς το λέμε αυτό, σε συνεργασίες, το θυμήθηκα. Αναφέρεται σε μια πολύ δυνατή ένωση δύο ανθρώπων, πιθανότατα σε μια συνάντηση, παύλα ένωση αδελφών ψυχών. Αναφέρεται σε μια έλξη η οποία δεν είναι μόνο φυσική, με το σώμα μας δηλαδή, αλλά επίσης πνευματική και ψυχική. Όπως σας είπα βέβαια η κάρτα αναφέρεται και σε επιλογές και σας υπενθυμίζει ότι πρέπει να σκέφτεστε πάρα πολύ προτού πάρετε μια απόφαση, γιατί αυτή η απόφαση μπορεί να έχει μακροπρόθεσμη ενέργεια, έτσι, δηλαδή να επηρεάσει τη ζωή σας για πολύ μεγάλο διάστημα. Και επίσης σας συμβουλεύει να εναρμονίσετε τις αξίες σας με τις πράξεις σας, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας διδάσκει την ανάγκη, τη σημαντικότητα της επικοινωνίας, της εμπιστοσύνης και του αμοιβαίου σεβασμού σε μία σχέση. Επίσης αναφέρεται
όπως σας είπα, σε αποφάσεις και σας συμβουλεύει προφανώς να ακολουθήσετε τον δρόμο της καρδιάς σας και να μην επηρεαστείτε από κανέναν εξωτερικό παράγοντα. Είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι κατάσταση, οτιδήποτε. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αυτό που εσείς έχετε να κάνετε είναι κυρίως να ακούτε την καρδιά σας και κανέναν, μα κανέναν απολύτως άλλον. Για να δούμε ποια είναι αυτή η πρόταση, χωρίς να αποκλείεται εδώ και με τους εραστές ότι μπορεί να σας γίνει μια ερωτική πρόταση, έτσι. Αλλά πάμε να το δούμε λίγο πιο διεξοδικά. Wow, έχω να πω. Ένα τεράστιο wow με μια λατρεμένη κάρτα που είναι η Αυτοκράτηρα και πραγματικά σας λέω ότι αυτά που έρχονται στη ζωή σας και πιθανότατα και εσείς τα επιθυμείτε γιατί είναι δική σας κάρτα βάσης, άρα σημαίνει τι? Σημαίνει ότι σαν άνθρωποι έχετε αυτές τις ενέργειες και αυτές τις ποιότητες. Άρα πάρα πολύ ψηλά είναι οι ενέργειες και οι ποιότητές σας. Είναι σαν να έχετε φτάσει τον ανώτερο εαυτό σας. Έχετε πάει πάρα πολύ ψηλά. Γιατί εδώ έχουμε το πιο υψηλό σημείο της αγάπης. Η Αυτοκράτηρα που η κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό που είναι η ταρό των τσάκρας συνδέεται με το τσάκρα της καρδιάς και το τσάκρα της καρδιάς είναι ορθά ανοιχτό και είναι σαν να μας λέει ότι είστε ολόκληρες και ολόκληροι, είστε αγάπη. Είναι αρχετυπική κάρτα, συνδέεται με το αρχέτυπο της μητέρας, γι' αυτό αναφέρεται στην αυθονία σε κάθε τομέα της ζωής σας, στην φροντίδα και στη δημιουργικότητα. Αναφέρεται σε μία περίοδο ανάπτυξης και συμβολίζει όλα τα θετικά χαρακτηριστικά που έχει μία μητέρα, αλλά μόνο ως συμβολισμούς. Γι' αυτό έχω πει και πάρα πολλές φορές ότι αν κάποιος μας βρει έναν άνθρωπο που έχει αυτές τις ποιότητες ως σύντροφο, έχει τον απόλυτο σύντροφο ζωής. Είτε αναφέρεται σε εσάς βεβαίως η κάρτα, ακριβώς το ίδιο πράγμα ισχύει, ότι είστε ο απόλυτος ή η απόλυτη σύντροφος για έναν άνθρωπο. Δείχνει επίσης μία πολύ στενή σύνδεση με τη φύση, με τη μητέρα γη και όλο αυτό έχει δημιουργικότητα και μπορεί να σας φέρει καινούριες ιδέες, καινούριους στόχους, πολλά στη ζωή σας, πολλά και ευχάριστα. Σας ενθαρρύνει η κάρτα να αγκαλιάσετε τη δημιουργική σας πλευρά και να εμπιστευτείτε το ένστικτό σας. Η Αυτοκράτηρα είναι η απόλυτη ενσυναίσθηση. Σκύβει με πραγματικό ενδιαφέρον στους άλλους ανθρώπους. Βάζει τον εαυτό της στη θέση των άλλων ανθρώπων. Αυτό είναι η ενσυναίσθηση. Δεν κοιτάζω μόνο τον εαυτό μου και το προσωπικό μου συμφέρον, αλλά μπαίνω σε μία λογική του να νοιάζομαι πραγματικά όμως και για όλους τους άλλους ανθρώπους που είναι γύρω μου και όχι μόνο. Στα ερωτικά είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, στα επαγγελματικά είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Να θυμάστε ότι μπαίνετε σε μία περίοδο ζωής
που το συναίσθημα θα πηγαίνει μπροστά και πίσω, η λογική για τα πάντα στη ζωή σας, δεν αναφέρομαι μόνο στα ερωτικά, είναι η απόλυτη κάρτα. Για να δούμε παρακάτω. Να το και το παλικάρι. Έχουμε ένα ωραίο ζευγάρι εδώ, παιδιά, όμως, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο ζευγάρι. Έχουμε βασιλιά κούπα και αυτοκράτηρα. Βασιλιάς κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού εδώ, και είναι ο βασιλιάς της ειρήνης, της αρμονίας, της αγάπης, των ισορροπιών, έτσι. Είναι και αυτός, έχει πάρα πολύ ενσυναίσθηση. Πάντοτε τον ενδιαφέρει να έρθει στη θέση των ανθρώπων γύρω του και να τους δει με αγάπη και με κατανόηση και με αποδοχή. Δηλώνει ώριμο και σταθερό συναίσθημα, πολύ καλή διαχείριση του συναισθήματος επίσης, γιατί έχει πληγώσει, έχει πληγωθεί, έχει ζήσει πολλά αναφορικά με το συναίσθημα στη ζωή του και ξέρει ακριβώς πώς να φερθεί την κάθε στιγμή. Δεν αποκλείω καθόλου, λοιπόν, το βλέπετε, όλο πάει, το δικό σας πάει στο ερωτικό, έτσι. Δεν το αποκλείω καθόλου, λοιπόν, να έχετε πρόταση, και πάρα πολύ σοβαρή πρόταση όμως, παιδιά. Δηλαδή εδώ δεν έχουμε παιχνιδάκια, δεν έχουμε αγωνίες, μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Εδώ και οι δύο κάρτες που έχετε ανοίξει είναι στο απόγειο. Είναι το πιο υψηλό σημείο των συναισθημάτων. Και σοβαρότητα και σοφία. Λοιπόν, και ακολουθεί και ένας υπότης πεντάκτηνο, που δεν ξέρω, μπορεί να βρεθείτε σε ένα δίλημμα, ξαφνικά να έχετε προτάσεις από δύο διαφορετικούς ανθρώπους, ο καθένας, η καθεμία από εσάς εννοείται ότι μπορεί εδώ να είναι η απόφαση που πρέπει να πάρετε, έτσι. Υπάρχει απόλυτο συντονισμός ενεργειακός, η αλήθεια είναι. Τώρα, εγώ θα σας πω τα χαρακτηριστικά και του βασιλιά, του υπότη πεντάκτηνο, και από εκεί και πέρα η επιλογή είναι δική σας και η απόφαση είναι δική σας και το τιμόνι της ζωής σας πρέπει να το κρατάτε μόνο εσείς και κανένας άλλος. Εδώ λοιπόν υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, είναι ο πιο αργός μεν, αλλά και ο πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες. Γιατί έχει υπομονή και επιμονή, και αυτός άλλωστε είναι και ο λόγος για τον οποίο πετυχαίνει και τους στόχους του. Αργός στις εξελίξεις του. Πολύ. Όσα κάνει, πάντοτε ο γνώμονάς του είναι να υπάρχει μακροπρόθεσμο πλάνο. Δεν του αρέσουν οι εκπλήξεις, δεν του αρέσει το περιστασιακό, ούτε στα αισθηματικά του, ούτε στα επαγγελματικά του, πουθενά και σε τίποτα. Θέλει εκεί αυτό που ξέρει, το σταθερό, το οικείο, το ασφαλές. Οπότε, αν και εφόσον προκύψει ένα τέτοιο δίλημμα, θα αποφασίσετε σύμφωνα με τον χαρακτήρα που ταιριάζει καλύτερα σε εσάς. Μία διαφορετική εναλλακτική εδώ είναι η εξής, ότι εδώ μπορεί να μας δηλώνει κατάσταση, ότι τα πράγματα δεν θα τρέξουν πάρα πολύ γρήγορα, ότι οι εξελίξεις θα είναι αργές, αλλά παράλληλα και απόλυτα σταθερές. Δηλαδή όταν κάτι παγιώνεται με τις ενέργειες αυτού του υπότη, να ξέρετε ότι θα είστε εκεί σταθερά με αυτόν τον άνθρωπο. Και φυσικά και με αυτές τις υπέροχες ενέργειες και τις ποιότητες που είδαμε. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ
πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.